Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρένο σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ για τις εγγραφές, ευχαριστώ για τη στήριξή σας. Σήμερα είναι ένα άνοιγμα που μου αρέσει πολύ. Δηλαδή έχει να κάνει με το παρελθόν και το μέλλον, οπότε θα το κάνουμε και θα πάμε να δούμε πώς ξεκίνησαν τα πράγματα, τι έγινε στο παρελθόν και θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Για πάμε να δούμε τι έχει γίνει στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Αυτό το έκανα και στο live εχθές και σου ξαναλέω μου αρέσει πάρα πολύ. Σαν ενέργεια, δηλαδή εμείς μας ενδιαφέρει να βγάλουμε μια ιστορία για να δούμε αν σε ακουμπάει αυτή η ιστορία, αν έχεις κάπως μια σύνδεση με αυτό, έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε στο παρελθόν. Στο παρελθόν βγάζει τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων που είχε πολλούς εχθρούς, ειδικά μέσα στα επαγγελματικά της, μια βασίλισσα που κάπως είχατε πετύχει κάποια πράγματα στη ζωή σας και είχατε εχθρούς, ξαναλέω. Βλέπεις ότι σαν να κοιτάς τα οικονομικά σου μπροστά, σαν να βρέθηκες σε πολύ δύσκολη φάση, είχες κάτι και σου το πήρανε μέσα από τα χέρια. Θα σου πω ότι και χθες κάπως έτσι βγήκε. Δεν πειράζει όμως. Είπαμε, κάθε άνοιγμα έχει τη δική του πληροφορία και δεν μπορεί να είναι όλα τα ανοίγματα για όλους, ακόμη και ίδιο με χθες να βγει το άνοιγμα, σήμερα μπορεί που θα τα ακούσει εσύ να είναι για σένα. Εντάξει. Λοιπόν, πάρα πολλές ευκαιρίες στη ζωή σου, έχεις δώσει στην αγάπη, δεν εννοώ μόνο σε ένα σύντροφο, εννοώ ότι μπορεί να έχεις πολλές επιλογές. Όπως και να έχει, όμως κάποια στιγμή αποφάσισες ότι θέλεις μία σταθερότητα, ίσως έφτασες και σε έναν γάμο, όμως δείχνει ότι κάπως τα πράγματα άλλαξαν και εκεί που είχες μια σταθερότητα στη ζωή σου ήρθαν τα πάνω κάτω, είτε σε σχέση ήσουνα είτε σε γάμο. Αυτό που βλέπω όμως είναι ότι κάτι σαν καρμικό να σου συνέβαινε και κάθε φορά που έφτανες να είσαι χαρούμενη, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό, αυτό όλο άλλαζε, κάτι λοιπόν σου το έκλεβε. Για πάμε να δούμε τι άλλο έγινε στο παρελθόν. Πάμε να δούμε λοιπόν, στο παρελθόν μπορεί να είχες βρεθεί στο εξωτερικό ή να έχει κάποια σχέση το άτομο αυτό με το εξωτερικό, ένα λιοντάρι βλέπουμε εδώ, έναν υδροχό, έναν ταύρο, έναν δίδυμο, ζώδιο, οροσκόπο σελήνη, εσείς ή το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει. Βασικά δείχνει ξεκάθαρα την καρμικότητά σας, έτσι, μία σχέση του που από το πουθενά όμως, από το πουθενά, σας έφερε κοντά, ζήσατε απόλυτη σχέση και κάπου άρχισαν να έρχονται τα σύννεφα και δεν μπορούσατε να έχετε ισορροπία σε αυτή τη σχέση συναισθηματική. Ακριβώς αυτό, δύο κάρτες μου λένε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έτσι κάποιος έφυγε και έφυγε με έναν τρόπο, πάλι θα σου πω για θυμό, εδώ είναι ενέργεια του καρκίνου, που σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος είχε πάρα πολλά ψυχολογικά προβλήματα, πάρα πολλά, τα οποία μπορεί να είχε και πραγματικά κάποια θέματα ψυχολογικά, ζητήματα υγείας δηλαδή, και να σας το έκρυψε αυτό. Και να είχε να κάνει με την ψυχολογία, δηλαδή να είχε ζητήσει θεραπεία στο παρελθόν, να έκανε μία αγωγή και να σας το είχε κρύψει, δηλαδή είναι σαν να βλέπετε ένα άλλο πρόσωπο κάποια στιγμή. Μεγάλες δόξες αναζητούσε, επίσης μπορεί να είχε και καλή φήμη όταν το γνωρίσατε αυτό το άτομο ή τέλος πάντων να πάλευε γι' αυτό.
Δηλαδή θα τολμούσα να πω ότι εσείς ή ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να ήσασταν κάπου γνωστοί στην περιοχή σας, ίσως και στο Πανελλήνιο ή και σε όλο τον κόσμο. Με τον ήλιο λοιπόν να σας βγάζει, να σας καταστρέφει, όμως γιατί ο ήλιος εδώ είναι σε πτώση, δηλαδή χάσατε τα πάντα όμως, όπως βλέπεις εδώ, και δεν θέλω να τολμήσω να πω ότι ίσως για κάποιους χάσατε και ένα παιδί. Μόλις γεννήθηκε. Τώρα αυτό, τέλος πάντων, είπαμε, είναι κάποια στοιχεία, δυστυχώς που εγώ τα αναφέρω, για να κάνεις το άνοιγμα δικό σου. Βασικά χάθηκε όλος ο κόσμος. Μάλιστα. Συγκλονιστικό. Και παρόλα αυτά εσείς προσπαθούσατε να χτίσετε, δηλαδή να το ξαναχτίσετε, το πιάνατε, το ξαναπιάνετε. Ίσως είπατε ότι πρέπει να συνεχίσω κατά κάποιον τρόπο, γιατί είχατε και κάποια οικονομικά ζητήματα, βλέπω εδώ, χανόταν χρήματα, και εκεί ό,τι βγάζατε από την άλλη πλευρά να έφευγε και στα οικονομικά σας. Δείχνει λοιπόν ότι μετά από μία κατάσταση με βάρος επάνω σας σε θέματα οικογένειας, ότι δίνετε ευκαιρίες, αλλά βλέπω και τους δυο σας με πολύ μεγάλη αγωνία στο πρόσωπο, πολύ κουρασμένους, πολύ ψυχολογικά καταβεβλημένους στα προβλήματα που ερχόταν. Είναι σαν να μην αντέχατε πια τα προβλήματα και οι δυο σας. Σαν από κάποια στιγμή και μετά, ενώ ξεκίνησε πάρα πολύ καλά αυτή η ιστορία, να χάθηκαν όλα. Δηλαδή, οικονομικά, θα μου πεις αυτά φτιάχνονται, αλλά ειδικά με το παιδί εδώ λίγο έτσι μπλόκαρα. Τέλος πάντων, γιατί πρέπει να προχωρήσω το άνοιγμα, δείχνει ότι δεν πατούσατε γερά μετά από κάποια στιγμή και απλά πηγαίνατε σε μία διαδρομή από την οποία μία ο ένας έδινε το χέρι, μία ο άλλος, μαύρη σφίγγα, άσπρη σφίγγα και τα 6 ξύφη, μιλάμε για κατάθλιψη, ίσως γεννήθηκε ένα παιδί και σας έπιασε πολύ αυτό που λέμε η επιλόχιο και εκεί κάπου να το χάσατε κάποιοι. Μια βασίλισσα νερού που έχει θυμώσει λίγο με τον εαυτό της, γιατί έχει δώσει πάρα πολλά στην αγάπη, στους φίλους, στους γείτονες και όπου μπορούσε να βοηθήσει, αλλά εδώ από ό,τι βλέπω της απέμεινε μόνο ένα άτομο, ενώ στο παρελθόν μπορεί να είχε και πολλά άλλα άτομα γύρω της. Με τα 8 κύπελα λοιπόν βλέπουμε ότι παρόλο όσα συνέβαιναν, εσείς είπατε ότι εγώ την αγάπη πρέπει να την πιστέψω, θέλω να την πιστέψω, δεν θέλω να την αφήσω, γιατί η βασίλισσα νερού αυτό που την βγάζει σαν ενέργεια είναι η αγάπη. Αυτή η βασίλισσα δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτό. Μεγάλες ενέργειες στη διαίσθηση, ίσως από εκεί και πέρα από κάποια στιγμή και μετά αρχίσατε να ασχολείστε με την αστρολογία και τα ταρό και μπορεί να το κάνετε και οι ίδιοι αυτό το πράγμα, ψάχνοντας τη ζωή σας και όλα όσα σας συνέβαιναν, να φτάσατε σε ένα σημείο να ψάχνεστε και λίγο παραπάνω ενεργειακά με αυτά τα θέματα, για να ανακαλύψετε τι είναι αυτό που δεν μπορούσε να σας φέρει σε ισορροπία. Δηλαδή είχε φύγει πάνω από τη λογική, είχαν φύγει τα γεγονότα πάνω από τη λογική. Δεν μπορούσατε να εξηγήσετε πολλά πράγματα. Και η μεγάλη αίρια με την σελήνη που είχαμε και στις 2 του μηνός, σας λέει ότι έχετε δει όλα τα σημάδια, πήρατε πολλά σημάδια, είστε σε μια φάση να καταλάβετε τι έχει συμβεί και δείχνει ότι το καταλάβατε. Τι άλλο έγινε, 10 ράβδι δείχνει ότι οικονομικά ζητήματα λοιπόν είναι αυτά που σας έφεραν σε απόγνωση. Μπορεί κάποιοι να είχατε φτάσει να πουλήσετε και όλα τα υπάρχοντά σας για ένα ζήτημα υγείας. Επίσης, γενικά δείχνει ότι ό,τι χτίζατε γκρεμιζόταν. Μάλιστα. Αυτή η κάρτα με τα όρια βγαίνει πάρα πολύ τελευταία και η βασίλισσα νερού δεν βάζει όρια. Και όπως βλέπεις, αυτό που δεχόσασταν ήταν σαν να πέφταν όλοι επάνω σας και αντί να σας βοηθούν στη δύσκολη διαδρομή της ζωής σας,
βάζανε και όποιος μπορούσε και ένα επιπλέον εμπόδιο. Κάποια στιγμή αυτό λοιπόν καταλάβατε ότι ήταν καρμικό, αυτό σας βοήθησε η Μεγάλη Αίρια με τα σημάδια της. Επίσης καταλάβατε ότι έπρεπε να αλλάξετε τη ζωή σας, να την πάρετε λίγο στα χέρια σας, να μεταμορφωθείτε, να φύγετε την ενέργεια της βασίλισσας του νερού, γιατί είχατε κουραστεί πάρα πολύ να παλεύετε, πάρα πολύ όμως, και έπρεπε να ξεκουράσετε αρχικά το μυαλό σας και έτσι αποτραβηχτήκατε από όλους και από όλα. Το όριο το δικό σας ήταν στο να μείνετε μόνος ή μόνοι και για να καταλάβετε, να φέρετε σε μια ισορροπία την ζωή σας. Δηλαδή, καταλάβατε ότι τα άτομα, συγγνώμη για το θόρυβο, που είχατε δίπλα σας, μόνο ισορροπία δεν σας φέρνανε και στα επαγγελματικά σας και στα οικονομικά σας. Μεγάλες μπόρες. Λοιπόν, κάποιος είπαμε ότι δεν άντεξε αυτή την ταλαιπωρία και έφυγε, μείνατε εσείς πίσω μόνοι σας να παλεύατε. Είπαμε ότι κάποιοι μπορεί να φτάσατε σε ένα πολύ ακραίο σημείο ώστε να πουλήσετε πολλά από τα υπάρχοντά σας, πολλούς εχθρούς μπροστά σας. Δεν ξέρω, όχι ξέρω τη Βασίλισσα Νερού, ξέρω γιατί βγαίνουν όλοι οι εχθροί μπροστά της. Αυτό μερικές φορές σας έφερνε μια δειλία, μια κούραση, μια δεν αντέχω. Νιώσατε ότι υπήρχε κακή ενέργεια επάνω σας, γι' αυτό ίσως απευθυνθήκατε σε μια άλλη ενέργεια πιο ισχυρή από εσάς. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα στο μέλλον σύμφωνα με αυτά που βγήκαν στο παρελθόν και φυσικά φαντάζομαι θέλετε να μάθετε τι θα γίνει στο μέλλον στην ζωή σας, στην αγάπη, γιατί είπαμε ότι δεν την αποκλείετε την αγάπη από τη ζωή σας και πάρα πολύ καλά κάνετε, απλά είστε λίγο σε μια φάση, δεν μου αρέσει η λέξη απελπισία, σαν να μην το θέλω, το πιστεύω, δεν ξέρω, ξέρεις κάτι τέτοια. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Και έτσι από βασίλισσα νερού γίνεστε βασίλισσα ξυφών, δηλαδή πια αφήνετε δύο βασίλισσες πίσω, βασίλισσα της γης και βασίλισσα νερού και γίνεστε μία βασίλισσα ξυφών, δηλαδή τώρα πια αρχίζετε και δίνετε μία λογική εξήγηση σε κάτι που στο παρελθόν ήταν παράλογο. Γιατί ήταν παράλογο, γιατί με τον άνθρωπο που συνδεθήκατε ήταν καρμική σχέση και λέγατε ότι δεν μπορεί τέτοια αγάπη και φυσικά δεν μπορεί τέτοια αγάπη, γιατί εδώ δείχνει ότι αγαπιέστε ακόμα, να πήγε χαμένη και έχετε απόλυτο δίκιο γιατί έχετε αγαπηθεί αληθινά και μιλάμε για επανασύνδεση εξικύπελα. Αλλά τώρα βλέποντάς τα από μια άλλη ματιά, ξαναλέω, μεταμορφώνοντας και εσείς τον ίδιο σας τον εαυτό, με μια βασίλισσα τέλος πάντων να παλεύει με το σπαθί της και με το κομποσκίνη της εδώ, δηλαδή είναι αυτό που σου είπα, ότι έχετε μπει στην ενέργεια του να καταλάβετε ότι όλο αυτό δεν ήταν τυχαίο που συνέβαινε, ήταν πολλά τραγικά γεγονότα στραβά για να πείτε ότι έγινε αυτό τυχαίο, εκείνο τυχαίο και το άλλο τυχαίο. Επίσης για πολλούς μπορεί να γνωριζόσασταν από παιδική ηλικία με αυτό το άτομο, να είχατε φιλική σχέση πριν, δηλαδή να γνωριζόταν οι οικογένειές σας, δηλαδή οι γονείς σας. Είπαμε στο σήμερα ότι δίνετε μία λογική εξήγηση, ξεκινάτε για να κόψετε οτιδήποτε εμπόδιο, τα σύννεφα που βλέπετε γύρω σας, γιατί δείχνει τον άσο των κυπέλων ότι η αγάπη σας χρωστάει και θέλει να ξανάρθει στη ζωή σας. Βλέπουμε το περιστέρι ότι κάτι κρατάει, είναι ένα μήνυμα, μία επικοινωνία εδώ, άσος κυπέλων, αναζωπήρωση της παλιάς σχέσης, γιατί μιλήσαμε για επανασύνδεση εδώ με τα 6 κύπελα. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Βασίλισσα, νέα πεντάκτηνα, μία γυναίκα που όλα αυτά την εκπαίδευσαν στο να μάθει να παλεύει και να καταφέρνει πράγματα. Τα 9 πεντάκτηνα είναι η εκπαίδευση. Μπορεί να εκπαιδεύσατε το μυαλό σας στην μόρφωση, μπορεί να εκπαιδεύσατε το μυαλό σας να ασχοληθεί με τα επαγγελματικά του, να χτίσει μία κατάσταση πιο γερή, έτσι, από ό,τι ήταν στο παρελθόν, βασιζόμενοι όμως σε εσάς επάνω και όχι σε κάποιον άλλον.
Δείχνει λοιπόν ότι μπήκατε σε μια κατάσταση εκπαίδευσης του μυαλού, του εαυτού σας, μέσα έξω, και δείχνει να έχει μια παραγωγικότητα όλο αυτό. Βλέπεις εδώ ότι είχαμε μείνει στα 2 πεντάκτηνα στο παρελθόν, ότι υπήρχε μια πλήρη ανισορροπία στη ζωή σας από άτομα της οικογένειας, φίλους, έρωτες, όλες μαζί οι ενέργειες αυτές. Δείχνει λοιπόν ότι κάνατε ένα καθάρισμα στη ζωή σας όλο αυτό το χρόνο που πέρασε, φύγαν άτομα, τα διώξατε, και μπορεί να διώξατε και άτομα της οικογένειας, αδέρφια, γονείς, να ξεκαθαρίσατε και με τέτοια άτομα. Δείχνει λοιπόν ότι κρατάτε αποστάσεις πια για να μπορέσετε, είπαμε, να φέρετε αυτή την ισορροπία, γιατί καταλαβαίνετε ότι σας τραβούσαν πάρα πολύ ενέργεια, πάρα πολλοί άνθρωποι, και με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων κάνετε ένα σχεδιασμό καινούριων της ζωής σας, σχεδιάζετε το μέλλον και πολύ καλά κάνετε, και ο ακόλουθος πεντάκτηνων είναι το άτομο που θέλει να έρθει στη ζωή σου κάτω από διαφορετικές συνθήκες με μία προσφορά, γιατί και αυτό το άτομο σχεδιάζει για σένα, για τη σχέση σας. Μίλησα πριν για τη νέα σελήνη, για την έκλειψη που είχαμε στον ήλιο, Ζυγό, έτσι, Ζυγός και ήλιος εδώ, έκλειψη ηλίου στο Ζυγό, βλέπεις τον ήλιο που το χάσατε τον ήλιο, είχατε χάσει το φως και την θετική ενέργεια στο παρελθόν, λόγω, όπως βλέπεις εδώ, κακής ενέργειας. Εδώ είναι μαγεία, έτσι, ο κακός μάγος, και από πάνω με την πανσέλινο, ξέρετε πια, βλέπεις εδώ, ποιοι είναι οι εχθροί, ποιοι σου έκαναν να κάνεις, ποιοι σε έβαλαν να κάνεις δάκρυα, ποιοι χάλασαν οτιδήποτε είχατε χτισμένο γερά. Βλέπουμε αυτοί που το έπαιζαν φίλοι, τι ρόλο έπαιξαν στη ζωή σου, ποιος έριχνε δηλητήριο και ποιος τελικά ήταν ο πραγματικός εχθρός. Όλα αυτά λοιπόν σου φανερώνονται. Και με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι όλοι θέλανε κάτι οικονομικό από σένα. Αλλά και εκεί, γιατί έχασες και χρήματα εδώ, δείχνει ότι δεν έκανες καλή συντήρηση, καλή διαχείριση, όχι συντήρηση, των οικονομικών σου, και όλοι αυτοί που εσύ κάποια στιγμή έδινες και δεν είχες προστατεύσει τον εαυτό σου, γι' αυτό το λόγο λοιπόν είχες χάσει και κάποια οικονομικά. Τώρα δείχνει βέβαια ότι έβαλες μυαλό. Νάτος και ο κλέφτης εδώ που αρχίζει και χαμογελά, γιατί φεύγει από κάπου που πνίγεται, βλέπεις, έχει μια θηλιά στο λαιμό. Στο λαιμό δεν είναι, εδώ είναι στο πόδι, αλλά σκάντο λίγο μεταφορικά στο μυαλό σου. Αρχίζει και χαμογελά το άτομο που σε ενδιαφέρει, γιατί είναι έτοιμο να φύγει από τα προβλήματα που έχει εκεί που βρίσκεται τώρα. Κάπου εκεί που βρίσκεται λοιπόν έχει τα προβλήματα του, καρμικότατη σχέση, έτσι. Κάτσε, γιατί περίμενε, με συγχωρείς, λάθος το πήρε, γιατί πρέπει να ανοίγω τις κάρτες, τι έκανα. Λοιπόν, φεύγει από εκεί που βρίσκεται ένας βασιλιάς νερού, με τη βασίλισσα νερού μπροστά, δηλαδή πάλι μας λέει, κοιτιέται ο βασιλιάς νερού με τη βασίλισσα νερού, ένα απόλυτα καρμικό ζευγάρι. Είπαμε ότι όταν βγαίνει ένα ζευγάρι ίδιας ενέργειας, νερό-νερό, δείχνει και την καρμικότητα. Ξέρει αυτός ο βασιλιάς ότι στο παρελθόν την έριξε την κούπα που του είχες δώσει, τώρα έχει μετανιώσει πάρα πολύ για τη συμπεριφορά που είχε, μια πολύ σκληρή συμπεριφορά, ξαναλέω, απέναντί σου, γιατί όταν ήρθαν τα προβλήματα, αυτός ο άνθρωπος δίλιασε και το είχε σκάσει από τη ζωή σου. Παρ' όλα αυτά είπαμε ότι εσύ το περιμένεις αυτό το άτομο και έχεις απευθυνθεί σε έναν ιερέα, σε έναν άνθρωπο, ένα πνευματικό, ο οποίος η αλήθεια είναι ότι κάνει συγκλονιστική δουλειά απέναντι σε σένα. Παλεύεις και για τους δυο σας εδώ, και η λύση φυσικά είναι εδώ σε ό,τι αφορά την πανσέλινο. Ακριβώς, βλέπεις εδώ, εδώ είναι το διαβολάκι. Εδώ είναι το καλό, εδώ είναι το διαβολάκι, το καλό και το κακό. Αυτό που πάντα αναφέρομαι, σε αυτό που πάντα αναφέρομαι. Σε αυτή την αγάπη λοιπόν, αυτή την αγάπη την έκλεψαν
η βασίλισσα του νερού το διαισθάνθηκε, κατάλαβε, γιατί και η σελήνη έχει να κάνει με όλα τα ζώδια του νερού, ιδιαίτερα τον καρκίνο, διαίσθηση, σε οδήγησαν, είπαμε, τα σημάδια και τα γεγονότα να ανακαλύψεις ποιος είναι ο εχθρός. Η Μεγάλη Αρεία κρατάει κλειδιά, ο Ιεροφάντης κρατάει κλειδιά και τώρα τι σου βγάζει εδώ, τη Μεγάλη Αρεία και τον Ιεροφάντη και στη μέση το διαβολάκι. Βλέπεις λοιπόν ότι τώρα πια έχεις μία απίστευτη προστασία απέναντι στη σελήνη, στα σκοτεινά πράγματα που έχουν συμβεί και είσαι στο τέλος για να φύγει αυτό το διαβολάκι που είναι σαν να σηκώνει τα χέρια ψηλά και σαν να φοβάται λίγο, άμα θα δεις τη φάτσα του. Οπα. Σαν να έχει ένα θυμό μέσα του, γιατί αρχίζει να καταλαβαίνει ότι τρέμει η θέση του, ότι κάτι θα γίνει εδώ και θα πρέπει να φύγει αυτή η ιστορία. Απ' τη μια λοιπόν έχουμε εδώ το άτομο που φεύγει από εκεί που βρίσκεται, που το κλέψανε, και απ' την άλλη έχουμε το διαβολάκι που καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Και εδώ πέρα ευτυχώς για σένα έχεις τον φύλακα άγγελό σου που σε οδηγεί σε όλη αυτή τη διαδρομή, ξαναλέω δείχνοντάς σου σε σένα σημάδια. Επίσης είναι και ο φύλακας αγγελός σου, αλλά είναι και κάποιο πνεύμα από ψηλά που δεν υπάρχει στη ζωή, κάποιο άτομο που σε προστατεύει. Πάμε να δούμε στο μέλλον λοιπόν, παλεύεις για την απόλυτη καρμική σου σχέση, απόλυτη καρμική σχέση, βλέπεις το λιοντάρι εδώ πόσο χαίρεται που παλεύεις γι' αυτό. Η δύναμη σου ποια είναι? Η καλοσύνη, το καλό, έτσι το έχουμε πει άπειρες φορές. Αλλά βλέπεις και το σύμβολο του άπειρου από πάνω, το κεφάλι σας, έχεις δώσει όλες σου τις δυνάμεις για να παλέψεις για αυτήν την ενέργεια, για το λιοντάρι, για τον σύντροφό σου, που παρόλο ότι σε παράτησε και σε παράτησε στις πιο δύσκολες στιγμές, παρόλο ότι σας χτυπούσαν αλίπητα, δεν πήρε θέση, δηλαδή εγκατέλειψε το λαό του το λιοντάρι, εγκατέλειψε τα πάντα, δηλαδή δίλιασε στο παρελθόν, και ένα δειλό λιοντάρι είναι μια περίεργη ενέργεια. Και τώρα λοιπόν εδώ με τα 8 πεντάκτηνα, με όσο απαιτητικό τρόπο και να ήθελε όλη αυτή η διαδικασία για σας, έχετε αποφασίσει και συνεχίζετε τη μάχη και αρχίζει τώρα αρχίζουν ένα-ένα τα πεντάκτηνα να μπαίνουν στη θέση τους, τα 8 πεντάκτηνα, που σημαίνει ότι τείνει τώρα να ολοκληρωθεί η μάχη που έχετε δώσει, γι' αυτό και είπαμε ότι ήταν λίγο, όχι λίγο, είναι ένα καρμικό γεγονός, πληρώνεται εδώ και ξεκουραστείτε τώρα πια λίγο, γιατί οι ευχές σας, λέει, θα γίνουν πραγματικότητα. Αυτό που παλεύετε λοιπόν με το πνευματικό σας θα γίνουν πραγματικότητα, και η απάντηση σε όλο αυτό είναι ότι ό,τι επιστραφεί θα επιστραφεί πλουσιοπάροχα. Ο ερημίτης τι σας έκανε? Σας έκανε να βρείτε τι είναι αυτό που σας φυλάκιζε. Έπρεπε να ψάξετε μέσα σας πάρα πολύ βαθιά, να βρείτε τους φόβους σας και τις ανασφάλειες, τι ήταν αυτό που σας φυλάκιζε. Ξέρουμε ότι ήταν το διαβολάκι, μια κακή ενέργεια, αλλά δες λίγο τώρα, η ευχή σου ποια είναι? Να έρθει αυτό το άτομο σε σένα, γιατί με αυτό το άτομο νιώθετε πάρα πολύ δυνατοί και μπορείτε να καταφέρετε τα πάντα στη ζωή σας. Δηλαδή είναι η κινητήριος δύναμή σας και δείχνει εδώ πέρα πολύ χαρούμενος αυτός ή αυτή να θέλει να έρθει κοντά σου. Άρα λοιπόν από τα 2 πεντάκτηνα πάμε στα 6 πεντάκτηνα, που είναι η επιστροφή του άλλου σας μισού. Είναι η κάρτα των εραστών, κεντρική κάρτα για το μέλλον. Είπαμε στο παρελθόν αυτή η βασίλισσα έχει περάσει τα πάντινα και κάποιοι έχετε παλέψει και χρόνια. Βλέπω πάρα πολλά πεντάκτηνα, η αλήθεια είναι. Και θα πω ότι κάποιοι παλέψατε και 17 χρόνια ακριβώς. Όλο μαζί βάλτο, έτσι, δηλαδή να μπει και αυτή η ενέργεια στο σπίτι σας 17 χρόνια πριν και να είχαν εξελιχθεί όλα αυτά τα γεγονότα μέσα στα τελευταία 17 χρόνια, εντάξει. Και με την σελήνη να έρχεται τώρα να σου λέει ότι
Και θα σου φανερωθούν, αλλά και σου φανερώθηκαν πράγματα, τα ξέρεις δηλαδή αυτά που παλεύεις. Τώρα αυτό το άνοιγμα κάποιοι μπορεί να μην το καταλάβουν, δηλαδή αυτοί που δεν έχουν μπει ακόμα στο mood ότι υπάρχει κακή ενέργεια στη ζωή τους, να μην το καταλάβουν. Αλλά αν τους κάνει ένα κλικ, έστω και πεις, ας πούμε ρε παιδί μου, ναι και εμένα μου πάνε όλα τα πράγματα στη ζωή μου στραβά. Τι συμβαίνει? Να θυμάσαι ότι η λύση είναι στον ιερέα. Okay. Το σπαθί λοιπόν που η Βασίλισσα Ξυφών μας έβγαλε πριν και την είδαμε ότι ήταν όρθιο, το κρατούσε και πάλευε με την ενέργειά της, το έδωσε ο Αρχάγγελος εδώ, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, να παλέψει για να ενώσει αυτό το ζευγάρι κάτω από ευλογία. Το έδωσε για να παλέψει αυτόν τον εχθρό που, όπως βλέπεις, σέρνεται ο εχθρός και φεύγει σέρνοντας, και τα προβλήματα ευτυχώς βλέπεις στο βουνό μένουν πίσω. Το σέρνοντας είναι μία λέξη λίγο περίεργη. Αυτό για μένα σημαίνει ότι όποιος σου έχει κάνει κακό θα δυστυχώς γι' αυτόν το βρίσκει μπροστά του. Αυτό το φίδι δες πόσο σε κορόιδευε μπροστά στα μάτια σου, δες όμως τώρα τι κάνει, ήταν πάνω στο κεφάλι σου, αλλά τώρα φεύγει σέρνοντας, ξαναλέω. Αυτό σημαίνει ότι θα πάρει αυτό που του αξίζει και δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα κάποιος άνθρωπος να συρθεί σε αυτή τη γη. Όταν εσένα σε ανάγκασαν λοιπόν να χάσεις τα πάντα, δεν σύρθηκες, αγωνίστηκες, έχει τεράστια διαφορά. Ενώ αυτό το φίδι δεν ξέρει να αγωνίζεται, μόνο ξέρει να κλέβει, καταλαβαίνεις, δεν ξέρει να αγωνίζεται με το καλό και να έχει τον σωστό τρόπο. Άρα όταν θα βρει το εμπόδιό σου μπροστά του, δεν θα μπορεί να το αντιμετωπίσει, άρα θα χάσει οτιδήποτε έχει χτίσει βέβαια, εννοείται, αλλά δεν θα μπορεί να το ξαναποκτήσει. Και ξέρεις ποιο είναι και το χειρότερο? Ότι όταν κάτι έρπεται, μετά υπάρχουν οι άλλοι από πάνω που το ποδοπατούν. Και το σκοτώνουν γιατί είναι αδύναμο. Μιλάω ενεργειακά πάντα, έτσι. Δηλαδή το ποδοπατούν σημαίνει ότι αυτό το άτομο που μπορεί να απέκτησε μια κυρίαρχη θέση απέναντι σε σένα και σε αυτά που ήθελε, το διαβολάκι δηλαδή, ξαφνικά ο τρόπος που θα φύγει και με απίστευτη προστασία, ίσως είναι η μοναδική φορά που είδα αυτό το άνοιγμα, δηλαδή ο Ιεροφάντης, η Μεγάλη Ιερία, και στη μέση το διαβολάκι, από πάνω η σελήνη, πράγματα που έχουν γίνει πολύ σκοτεινά εδώ, με προστασία από το φύλακα άγγελό σου. Είχε κλειδωθεί το μυαλό σου εδώ πέρα, είχαν κλέψει το μυαλό το δικό σου και του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Βλέποντας αυτές τις κάρτες έχω συγκλονιστεί. Πολλές φορές οι τράπουλες με αφήνουν άναυδη με αυτά που βγαίνουν, αλλά είναι σήμερα όντως μια περίεργη ενέργεια και ήρθε η ώρα λοιπόν να γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα. Τα 9 κύπελα είναι μια κάρτα που θα τα πάρεις, είπαμε τα 9 κύπελα είναι οι ευχές και όπως βλέπεις εδώ, ας πούμε ότι είναι το τζίνι αυτό εδώ που βλέπεις, είναι λίγο παχουλό και αυτά που κλέβει, άμα τα κερδίσουμε, δηλαδή τον κλέφτη άμα τον κερδίσουμε, έρχονται, είπαμε, μας επιστρέφονται πολλαπλά. Αυτά όμως που χάνει ο κλέφτης είναι και αυτά πολλαπλά. Καταλαβαίνεις, αυτή είναι η ιστορία. Η αγάπη λοιπόν αυτή ενώνεται για όποιον και αν είχατε κλέφτη ή εμπόδιο στη ζωή σας. Δείχνει ότι το αγόρι ειδικά θα κάνει μία κίνηση, ενώ είναι η Εύα εδώ και κάνει αυτή την κίνηση για να δώσει το μήλο, όμως βλέπω ότι εδώ η Εύα έπαιξε το ρόλο ότι αυτή καθάρισε τον εχθρό, αυτή έδιωξε τον εχθρό και έτσι έρχεται ο Αδάμ πίσω για να της δώσει, να ενωθεί αυτό το ζευγάρι, όμως όχι έτσι απλά, με απίστευτη προστασία τώρα πια, ώστε να μην μπορεί κάποιος ξανά να τους ενοχλήσει. Και όλο αυτό, είπαμε, έγινε ύστερα από πάρα πολύ εκπαίδευση. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να κατανοήσει κάποιος τι του συμβαίνει κάτω από αυτές τις συνθήκες. Γι' αυτό πολλές φορές μπερδεύεται το μυαλό και από τη μία λέει «Αχ, να φύγει από τη ζωή μου, δεν θέλω να ασχολούμαι», αλλά απ' την άλλη
να μην μπορώ να φύγω, και ειδικά όταν έχεις με έναν άνθρωπο που μπήκε βγήκε στη ζωή σου αρκετές φορές. Όμως αυτή η κάρτα, ενώ βρέθηκες στη χειρότερη θέση, αυτή η κάρτα όμως, η δύναμη, η καλοσύνη σου, βασίλισσα νερού, σε βοήθησε, γιατί έχουμε και πολλές ενέργειες του νερού, σε βοήθησε λοιπόν με σταθερά αργά βήματα να βρεις όλα τα εμπόδια ποια είναι, να τα... Πρώτα απ' όλα είχες πέσει σε λίγο ανασφάλεια, ήταν αυτό το μεγαλύτερο σου εμπόδιο, θυμός, ανασφάλεια, και επίσης τα 8 ξύφη, είπαμε ότι είναι μια κάρτα που για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ίσως νιώθατε ότι επειδή δεν περνάνε τα πράγματα μέσα από τα δικά σας χέρια δεν μπορούσατε να κάνετε πολλά πράγματα. Αυτό είναι το λάθος. Οι άνθρωποι αυτό πιστεύουν, όταν βλέπουν ότι κάποιος συμπεριφέρεται περίεργα, είναι σαν να λένε ότι ας το παρατήσω μωρέ, γιατί δεν είναι στο χέρι μου τώρα εγώ να αλλάξω αυτόν τον άνθρωπο ή να αλλάξω την κατάσταση. Εκεί είναι και η παγίδα που βάζει το διαβολάκι. Κρατάμε λοιπόν την κεντρική σου σειρά και λέμε ότι θα γίνει μια προσφορά, έρχεται και θεραπεύεται όλο αυτό, είναι πολύ κοντά στο να γίνει όλο αυτό, η ευχές σου πραγματικότητα, και πραγματικά σου το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και εδώ να ευχαριστήσω ακόμη μια φορά, να σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ευχαριστώ για τα σχόλια, για τα like, για τις εγγραφές και ούτω καθεξής. Αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, το λέω συνέχεια και είναι καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, αλλά σε περίπτωση που σε αγγίζει μια ιστορία από όλες, δηλαδή μπορεί να βλέπεις όλη τη βδομάδα ένα βίντεο, κάπως να ταιριάζουν ιστορίες και να μην σε έχει αγγίξει. Δεν είναι περίεργο αυτό. Ξανά θα πω ότι οι ιστορίες λίγο πολύ είναι ίδιες. Γιατί ο λόγος που χωρίζει ένα ζευγάρι είναι 3, 4, άντε 5. Και έτσι οι ιστορίες κάπως επαναλαμβάνονται. Το θέμα είναι όμως ότι εσένα μπορεί να σε πιάσει παράδειγμα το σημερινό βίντεο και να ακούσεις ένα κλικ να σου γίνει και να πεις «Α, γι' αυτό έγινε αυτό τότε», και έτσι να συνδεθείς και μακάρι να έχεις αυτό το αίσιο αποτέλεσμα που έβγαλε και σήμερα, γιατί είπαμε πάντα μιλάμε για μία αληθινή αγάπη, αλλιώς δεν θα σχολιώσουν ούτε εσύ ούτε κανένας. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου, χτίσε τον εαυτό σου, εκπαίδευσέ τον, κατανόησε τι έχει συμβεί εδώ, βγες έξω από την ιστορία και δες την με άλλη ματιά για να τα βάλεις όλα τα πράγματα σε μία σειρά και να κατανοήσεις γιατί μπορεί να παίχτηκε ό,τι παίχτηκε, και αν συνδέεσαι, είπαμε, με το σημερινό άνοιγμα, η λύση είναι μόνο στο πνευματικό. Έχεις πάρει τα σημάδια ή θα βλέπεις σημάδια, πρόσεξε τα όνειρά σου αυτό το διάστημα, κάτι σου λένε, και εύχομαι να πάνε όλα καλά, να είσαι καλά.